Ω, ξεκινάει καινούριο τώρα. Ω, πες μου δεν το έσωσε. Πάλι. Νομίζω ότι τράβαγα λίγο μαλακίες πριν. Πότε ξεκινάνε? Έχει την πάντα. Δεν θα ζουμάρουμε σιγά σιγά. Θα ζουμάρει άλλο. Εγώ ζουμάρει Μάξ. Να έχουν αστυνομία για μπάντα. Δεν έχουν στρατιωτική μπάντα. Από όπου θα περάσει μπροστά η μπάντα θα κάνουν... Πότε θα τον επούνε τον όρκο? Αργεί λίγο. Όχι πολύ, λίγο. Να, τώρα περνάνε τα πρόσωπα. Τίποτα άλλο, θα ακούει τον Γιώργο μετά. Αλλά αυτός χαιρετάει αυτή τη αρχή. Σου έχουν πει να μην χαιρετάνε. Τι διάλογο. Το σκοτώσαν, πρώτη ύλη είναι αυτή. Εδώ δεν είναι ο Γιώργος Θοδωρή? Κάτσε, ύλη. Ναι, ναι. Καλό. Τον είδες? Όχι. Γιατί γύρισε το κεφάλι. Εγώ το τράβαγα τώρα, ο Θεός και η ψυχή του. Κάτι κάνανε. Δεν είναι σε λόχο ο Γιώργος, είναι σε ύλη. Τι διάολο. Δεν γίνεται, νομίζω το υγειονομικό είναι σε λόχο. Τι διάολο. Τσακ, αυτό τράβα, μόνο της... Αυτά είναι για τα όπλα, ναι. Έλα. Πού σε ρε Γιώργο. Άντε τράβα αυτό, ξέρω εγώ. Δεν θα μείνει τίποτα για τον Άρκο. Κράτα λίγο. Κλείστε τώρα, εντάξει. Πάτα πώ. Εντάξει, τώρα με έχουν βγάλει τη σημαία και... Δεν το πάμε και να αλλάξει το μεταξύ, τραβάμε και πιο παρά. Εντάξει, εμένα θα κρατήσει λίγο. Θα κρατήσει. Τώρα πόσο. Εκείνη η σημαία. Τη σημαία πάντα την ξετυλίγεις στο πλάι. Είναι άμα το μετρήσεις. Αν μετρήσεις 1, 2, 3, 4, βάζεις 4. Έχει την παλιά, ωραία. Ωραία. Μισά έχει τα. Έλα παλικάρι, πιο γρήγορα, θα μας τελειώσει το βίντεο. Τώρα δε. Γιώργο δεν τρέχω σωστά. Pose τώρα. Άργησαν λίγο. Θα πήραν πρώτο. Να το βγάλει. Και σαν
πάλι. Θα τα πω. Τράβα. Μπράβο. Γιατί το αποκαλυφθείτε, παίζει να μην το πρόλαβα. Θα τενώς το πρόλαβα, εντάξει. Τώρα τον αναγνωρίζεις. Το βλέπω, νομίζω. Τέρμα αριστερά δεν είναι. Τώρα. Έχω ένα μπαταρία, Μόλις θα τελειώσει η περνάτηση. Δεν το προλαβώ. Μην τα τραβάμε. Θα το βγάλω από εδώ. Θα πάρουμε την καράκα να πάμε πιο πάνω τον εδώ. Τι θα να βλέπω τις φαντάρες. Εδώ. Ξεκινήσαμε 6,5. Κοίτα ρε που δεν μπορώ να πατήσω το pause τώρα. Τώρα τράβα. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστη στην πατρίδα. Υπακοήνη στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγήν εις τους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προτίμως και άνευ αντιλογίας. Τας διαταγάστων. Να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση. Μέχρι της τελευταίας γραμμίδος του αίματος μου. Τα σημαία. Να μην τα σε καταλείπω. Μηδέν να αποχωρήσομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς. Τους στρατιωτικούς νόμους. Και να διάγω εν γέννη. Ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Τσιμέντο τραβάγα. Μπροστά από το ντοκιμαντέρ. Είναι, δεν είναι. Πιστεύω ότι είναι. Τραβάω ψηλά, λογικά θα το πετύχω το κεφάλι. Τι, αυτός θέλει το άπαντο. Να το κάνει. Τραβάω και το κάνω. Παουζάρω και δεν έχω μπαταρία. Θα σβήσει λίγο. Το προλαβες. Τουλάχιστον προλάβω το ατενό σου. Προλάβω αυτό. Αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Καλό, Τι κάνει ρε. Έλα. Αυτοί οι τρεις εκεί πρώτοι δεν είναι έτσι λίγο.